Ο κύριος Σαζάν Ντανιέλ είναι πρόεδρος της Ένωσης Μεταναστών Ελλάδας. Καλημέρα και χρόνια πολλά, κύριε Ντανιέλ. Καλημέρα, κύριε Σταυρόπουλε, κύριε Δήμητρο Μανολάκη. Δύσκολα. Αφήστε το. Να σας παρακαλέσω κάτι. Χρόνια σας πολλά. Να είστε καλά. Θέλω το σχόλιο σας σε αυτά τα οποία συζητήσαμε και να κλείσουμε αυτό, γιατί πρέπει να πείτε και εσείς ό,τι πρέπει να ακουστεί, αλλά δυστυχώς ο χρόνος μας είναι περιορισμένος. Κύριε Σταυρόπουλε, άκουσα με μεγάλη προσοχή τον κύριο Αϊβαλιώτη. Μάλλον ο κύριος Αϊβαλιώτης δεν είναι ενημερωμένος για την πρόταση και για το νομοσχέδιο της κυβέρνησης του ΠΑΣΟΚ. Οι μετανάστες δεν είναι οι λάθρομετανάστες που μπαίνουν αυτή τη στιγμή που αγαθονίσει που θα ψηφίζουν. Είναι οι μετανάστες που ήδη πληρώνουν φόρου, ήδη πληρώνουν τα ασφαλιστικά, ήδη έχουν ενταχθεί στη κοινωνία. Είστε 250.000. 250.000. Είναι και παιδιά μεταναστών που ήδη έχουν την ελληνική παιδεία, που ήδη δεν γνωρίζουν καν και δεν έχουν την υπηκότητα της χώρας. Άρα πιστεύετε ότι το νομοσχέδιο της κυβέρνησης του κυρίου Παπανδρέου είναι προς τη σωστή κατεύθυνση και λύνει πάρα πολλά προβλήματα τα οποία θα έπρεπε να είχαν λυθεί για την δική σας κοινότητα εδώ και χρόνια? Θα λύσει πάρα πολλά μεγάλα προβλήματα. Από τα προβλήματα αυτά είναι και η ένταξή τους στην κοινωνία, είναι και ότι θα ζουν με ησυχία και με ειρήνη μαζί με τους Έλληνες, που αυτή τη στιγμή υπάρχουν πάρα πολλές οικογένειες που έχουν γίνει ανάμειξη μεταξύ των Ελλήνων και των αλλοδαπούς. Μάλιστα. Συμφωνώ. Και δεν είναι πρόβλημα αν έχουμε αύριο μεταύριο έναν αντιδήμαρχο της Αθήνας αλλοδαπός ή μετανάστες. Συμφωνώ χωρίς να είμαι, κύριε Ντανιέλ, συμφωνώ χωρίς να είμαι γνώστης ότι η ψυχούλα που γεννιέται στην Ελλάδα πρέπει να γίνεται Έλληνας. Η ψυχούλα που γεννιέται στον Καναδά πρέπει να γίνει Καναδός. Η ψυχούλα που γεννιέται στο Παρίσι πρέπει να γίνει Γάλλος. Συμφωνείτε σε αυτό? Συμφωνώ απόλυτα, Σταυρόπουλε. Αλλά ταυτόχρονα και πιστεύω ότι η ίδια η κυβέρνηση πρέπει να τους βοηθήσει να μάθουν ελληνικά, να τους βοηθήσει να ενταχθούν. Πάμε στο επόμενο βήμα, κύριε Ντανιέλ. Ναι. Πάμε στο επόμενο βήμα. Όταν αποκτήσετε δικαίωμα ψήφου, ταυτόχρονα αποκτάτε και υποχρεώσεις. Όχι μόνο δικαιώματα. Πρέπει λοιπόν και ο αλλοδαπός που ζει στην Ελλάδα, τον θρέφει η Ελλάδα, τον μεγαλώνει το παιδί του η Ελλάδα, να σεβαστεί και κάποια πράγματα τα οποία συντελούν και συνθέτουν την ελληνική κοινωνία. Είναι μεγάλη κουβέντα. Είμαι σύμφωνος μαζί σας στο ότι όποιος γεννιέται εδώ πρέπει να έχει συγκεκριμένα δικαιώματα. Αυτό πιστεύω ότι είναι ο ρόλος μας, να τους μάθουμε τι είναι οι υποχρεώσεις τους προς το ελληνικό κράτος. Πάνω απ' όλα. Να νιώσουν και να γίνουν Έλληνες. Να νιώσουν και να γίνουν Έλληνες. Αλλά να νιώσουν και να γίνουν Έλληνες πρέπει και ο συμπολίτη τον Έλληνα να τους έχει κοντά τους, να τους προσέχει και να γίνει μια πορεία για την ανάπτυξη της χώρας. Σας ευχόμαστε χρόνια πολλά. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που μιλήσατε στην εκπομπή μας.